Με τη μία θέλει να παίξει, με γρήγορη σκέψη ο Πιτσέλη. Η Ξάνθη, η οποία απειλεί με γιουλιές και ανοίγει το σκορ. Πριν τη συμπλήρωση του τριλέπτου, η ξαφνική κόντρα επίθεση των γηπεδούχων εκμεταλλεύτηκαν με τον καλύτερο τρόπο τους ανοιχτούς χώρους και ο Πιτσέλη σε ένα πάρε βάλε για τον Γιουνές που υπογράφει σκοράροντας και αυτό το παιχνίδι. Γιουνές που πετυχαίνει το 16ο δικό του γκολ στο πρωτάθλημα. Σέντρα με σημάδι τον Γιουνές. Ο Γιουνές, ο οποίος είναι πεσμένος στην μεγάλη περιοχή από τη μονομαχία με τον Παπάζογλου, και ο Αρετόπουλος, ο οποίος δίνει το πέναλτι για την Ξάνθη και την κίτρινη κάρτα στον δεξιό μπακ του Πανετολικού. Ο Γιουνές είναι ο παίκτης ο οποίος έχει ούτως ή άλλως δώσει προβάδισμα στην ομάδα του στην Ξάνθη με το γκολ που έχει πετύχει στο τρίτο λεπτό. Πάει στην εκτέλεση και αυτού του πέναλτι. Έχει πετύχει 6 γκολ με πέναλτι μέχρι τώρα στη σεζόν και αυτό είναι το 7ο. 2-0 η Ξάνθη. Η κόντρα Κλέσιο με Λουσέρο, εξαιρετική έμπνευση Πιτσέλη, το τακουνάκι στο Λουσέρο, τρέχει ο Πιτσέλη, ανεβαίνει στο βάθος ο Βασιλακάκης, πατάει περιοχή και ο Γιουνές, φέρνει πάλι την μπάλα στο αριστερό, Πιτσέλη, Λουσέρο, εξαιρετικό άνοιγμα στο Γιουνές, rebound από το Βασιλακάκη, 3-0 για την Ξάνθη, φοβερό γκολ με ομαδική συνεργασία για τους γηπεδούχους. Τρομερή κόντρα επίθεση για την Ξάνθη.